Μάθημα 1. Ενθαρρύνοντας τις συνδέσεις. Έχετε σκεφτεί πώς να αναπτύξετε το δίκτυό μας για μακροπρόθεσμη επιτυχία? Ναι, νομίζω ότι είναι απαραίτητο να συνδεόμαστε με ανθρώπους που μας εμπνέουν και μοιράζονται τους στόχους μας. Ακριβώς. Η οικοδόμηση σχέσεων μπορεί να ανοίξει πόρτες που δεν γνωρίζαμε ποτέ ότι υπήρχαν. Και δεν έχει να κάνει μόνο με το ποιον γνωρίζετε, αλλά και με το πώς καλλιεργείτε αυτές τις συνδέσεις. Δικαίωμα. Τι σας παρακινεί περισσότερο όταν εξετάζετε αυτές τις ευκαιρίες? Οδηγούμε από τη δυνατότητα να μαθαίνω από άλλους και να μοιράζομαι εμπειρίες. Αυτή είναι μια εξαιρετική προοπτική. Βρίσκω κίνητρο στο να βλέπω τους άλλους να πετυχαίνουν επίσης. Η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικά αποτελέσματα, δεν νομίζετε? Απολύτως. Όταν υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον, μπορούμε να πετύχουμε πολλά περισσότερα. Μάθημα 2. Απόμακρες διαφωνίες. Έχετε ακούσει για τη νέα έρευνα σχετικά με την πιθανότητα ύπαρξης ζωής σε άλλους πλανήτες? Ναι, αλλά διάβασα ότι πολλοί επιστήμονες διαφωνούν για τις συνθήκες που χρειάζονται για να υπάρξει ζωή. Ακριβώς. Μερικοί πιστεύουν ότι τα ακραία περιβάλλοντα του διαστήματος θα μπορούσαν πραγματικά να υποστηρίξουν κάποια μορφή ζωής. Αυτό είναι συναρπαστικό. Τι γίνεται όμως με τους σκεπτικιστές που πιστεύουν ότι αυτές οι συνθήκες είναι πολύ σκληρές? Υποστηρίζουν ότι χωρίς νερό και σταθερές θερμοκρασίες, είναι σχεδόν αδύνατο. Αλήθεια, αλλά δεν είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τι μπορεί να ανακαλύψουμε? Απολύτως. Φανταστείτε να βρείτε ένα νέο είδος που αψηφά όλες τις προσδοκίες μας. Θα άλλαζε όλα όσα γνωρίζουμε για τη βιολογία. Τι πιστεύετε ότι οδηγεί το σκεπτικισμό τους? Νομίζω ότι είναι κυρίως ο φόβος για το άγνωστο, σε συνδυασμό με την έλλειψη συγκεκριμένων στοιχείων. Μάθημα 3. Από τις αλυσίδες στην ελευθερία. Έχετε σκεφτεί ποτέ την ιστορία μιας κοινωνίας που πέρασε από τη σκλαβιά στην ελευθερία? Ναι, είναι μια ισχυρή αφήγηση για την ανθεκτικότητα και τη δύναμη. Το ταξίδι προς την απελευθέρωση ήταν γεμάτο αγώνες και θυσίες. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως οι άνθρωποι αγωνίστηκαν για τα δικαιώματά τους ενάντια σε όλες τις πιθανότητες. Και η δύναμη που προήλθε από την ενότητα στον αγώνα τους είναι απίστευτη. Δείχνει πόσο σημαντικό είναι να είμαστε μαζί για έναν κοινό σκοπό. Ακριβώς. Αυτές οι ιστορίες μας θυμίζουν την αξία της ελευθερίας και της δικαιοσύνης. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως μια τέτοια κοινωνία μπορεί να εξελιχθεί σε μια κοινωνία που λατρεύει την ελευθερία. Ναι, και είναι μια υπενθύμηση ότι πρέπει πάντα να προσπαθούμε να προστατεύουμε τις ελευθερίες μας. Μάθημα 4. Κοινά ενδιαφέροντα. Λοιπόν, ποια είναι τα άλλα ενδιαφέροντά σας εκτός από τις σπουδές? Μου αρέσει να διαβάζω και να πηγαίνω για μεγάλες πεζοπορίες στη φύση. Η πεζοπορία ακούγεται αναζωογονητικό. Υπάρχει κάτι στο να είσαι σε εξωτερικό χώρο που καθαρίζει το μυαλό. Ακριβώς. Και η ανάγνωση μου επιτρέπει να εξερευνώ νέους κόσμους και ιδέες. Ποια είδη απολαμβάνετε περισσότερο? Λατρεύω τη φαντασία και την ιστορική μυθοπλασία. Πυροδοτούν πραγματικά τη φαντασία μου. Είναι υπέροχες επιλογές. Προτιμώ τα θρίλερ. Με κρατούν στην άκρη του καθίσματος μου. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Θα πρέπει να ανταλλάξουμε συστάσεις βιβλίων κάποια στιγμή. Οριστικά. Είναι πάντα διασκεδαστικό να μοιραζόμαστε αυτό που αγαπάμε με άλλους.
Μάθημα 5. Η τέχνη της υπομονής. Ωραία επιλογή χρωμάτων για τη ζωγραφιά σας. Αντιμετώπισες δυσκολίες κατά τη διάρκεια της ζωγραφικής? Σας ευχαριστώ. Ναι, δυσκολεύτηκα να κάνω τη σκίαση σωστά στην αρχή. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο. Πώς ξεπέρασες αυτό το εμπόδιο? Έκανα ένα βήμα πίσω και μελέτησα τις πηγές φωτός στις φωτογραφίες αναφοράς μου. Αυτό είναι έξυπνο. Μερικές φορές μια νέα προοπτική βοηθά στη σαφήνεια. Απολύτως. Πειραματίστηκα επίσης με διαφορετικά πινέλα για να βρω τη σωστή υφή. Ακούγεται σαν να βυθίστηκες πραγματικά στη διαδικασία. Το έκανα. Κάθε πρόκληση έκανε το τελευταίο κομμάτι ακόμα πιο ικανοποιητικό. Είναι υπέροχο να βλέπεις πόση προσπάθεια καταβάλεις στην τέχνη σου. Μάθημα 6. Προτιμήσεις χρώματος. Είμαι περίεργος, ποια χρώματα σας αρέσει να χρησιμοποιείτε περισσότερο για τα έργα σας? Είμαι ανοιχτή σε διαφορετικά χρώματα, αλλά προτιμώ τα παστέλι τα ουδέτερα για ένα ηρεμιστικό αποτέλεσμα. Τα παστέλ μπορεί να είναι τόσο καταπραϊντικά. Δημιουργούν μια υπέροχη ατμόσφαιρα στα έργα τέχνης. Ακριβώς. Θεωρώ ότι επιτρέπουν στον θεατή να εστιάσει στο θέμα χωρίς απόσπαση της προσοχής. Αυτό είναι λογικό. Χρησιμοποιείτε ποτέ έντονα χρώματα? Περιστασιακά, αλλά συνήθως είναι για να τονίσω συγκεκριμένες λεπτομέρειες στα κομμάτια μου. Η εξισορρόπηση αυτών των χρωμάτων πρέπει να είναι μια ενδιαφέρουσα πρόκληση. Είναι. Η σωστή μίξη μπορεί πραγματικά να εξυψώσει ολόκληρο το έργο τέχνης. Θαυμάζω πόσο προσεκτική είσαι στις χρωματικές σου επιλογές. Μάθημα 7. Ομαδική εργασία σε δράση. Πώς σας βοήθησε η ομαδική εργασία με τα πρόσφατα έργα σας? Έχει βοηθήσει απολύτως. Διευκόλυνε την ανάθεση εργασιών και την παρακολούθηση της προόδου. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η ανάθεση μπορεί πραγματικά να μειώσει τον φόρτο εργασίας. Ναι, και επιτρέπει σε όλους να συνεισφέρουν τα δυνατά του σημεία στο έργο. Συμφωνώ. Έχετε παρατηρήσει βελτιώσεις στην παραγωγικότητα? Οριστικά. Μπορούμε να τηρούμε τις προθεσμίες πιο αποτελεσματικά από πριν. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η συνεργασία πραγματικά βγάζει τα καλύτερα στις ομάδες. Ακριβώς. Όταν μπαίνουν όλοι, τα αποτελέσματα μπορεί να είναι εκπληκτικά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πώς θα εξελιχθεί αυτή η ομαδική εργασία στο μέλλον. Μάθημα 8. Καλοκαιρινή ανάγνωση περιπέτειες. Το καλοκαίρι είναι η αγαπημένη μου εποχή για να προλάβω να διαβάσω. Τι γίνεται με εσάς? Το ίδιο και εδώ. Μου αρέσει να βουτάω σε ιστορίες περιπέτειας και ρομαντισμού. Αυτά τα είδη είναι τέλεια για το καλοκαίρι. Έχετε κάποιο αγαπημένο μυθιστόρημα? Μου άρεσε πολύ μια πρόσφατη ιστορία αγάπης. Ήταν ελαφρύ και αναζωογονητικό. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Προτιμώ τα μυθιστορήματα περιπέτειας που μεταξιδεύουν σε νέους κόσμους. Αυτά μπορεί να είναι τόσο ελκυστικά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας βιβλίο περιπέτειας? Θα έπρεπε να πω, Νησί του Θησαυρού. Είναι ένα κλασικό γεμάτο ενθουσιασμό. Μεγάλη επιλογή. Μου αρέσει το πώς τα βιβλία μπορούν να μας μεταφέρουν σε διαφορετικά μέρη. Απολύτως.
Ένα καλό βιβλίο μπορεί να κάνει το καλοκαίρι ακόμα πιο ευχάριστο. Μάθημα 9. Εορταστικές λεπτομέρειες. Λατρεύω πως τα μπαλόνια προσθέτουν μια εορταστική πινελιά στα πάρτι. Τι πιστεύεις? Πραγματικά το κάνουν. Σε ορισμένα πάρτι, υπάρχει ένα κέικ και μερικές φορές υπάρχουν μόνο σνακ και ποτά. Ακριβώς. Τα μπαλόνια δημιουργούν μια ζωντανή ατμόσφαιρα που φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Και φαίνονται υπέροχα και στις φωτογραφίες. Ποιο είναι το αγαπημένο σας στοιχείο πάρτι? Θα έλεγα την τούρτα. Είναι πάντα ένα κεντρικό στοιχείο για γιορτή. Συμφωνώ. Ένα νόστιμο κέικ μπορεί να κάνει κάθε πάρτι αξέχαστο. Τι γίνεται με τα σνακ? Προτιμάς αλμυρό ή γλυκό? Απολαμβάνω και τα δύο, αλλά κλείνω προς τις αλμυρές λιχουδιές όπως τα πατατάκια και τα νύταφια ταπί. Αυτά είναι πάντα ευχάριστα στο πλήθος. Φαίνεται ότι έχετε υπέροχο γούστο στον προγραμματισμό πάρτι. Μάθημα 10. Βασικά στοιχεία περιπέτειας. Είμαι ενθουσιασμένος για το πεζοπορικό μας ταξίδι αυτό το Σαββατοκύριακο. Τα έχεις μαζέψει όλα? Ναι, φρόντισα να ετοιμάσω ελαφριά ρούχα και ένα στιβαρό σακίδιο για το ταξίδι. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να παραμένετε άνετα κατά την πεζοπορία. Θυμηθήκατε το κουτί πρώτων βοηθειών? Φυσικά. Η ασφάλεια είναι προτεραιότητα, ειδικά όταν εξερευνούμε νέα μονοπάτια. Μεγάλος. Και έφερα ένα λεπτομερή χάρτη για να μας βοηθήσει να πλοηγηθούμε στην περιοχή. Τέλειος. Το να έχετε έναν καλό χάρτη είναι απαραίτητο για να μην χαθείτε. Ακριβώς. Ανυπομονώ να δω την όμορφη θέα από την κορυφή. Κι εγώ. Θα είναι μια περιπέτεια γεμάτη με εκπληκτικά αξιοθέατα. Ας φροντίσουμε να είμαστε ενωμένοι και να απολαμβάνουμε κάθε στιγμή. Μάθημα 11. Προσδοκίες για κούρεμα. Τώρα, ας ρίξουμε μια ματιά στα μαλλιά σας. Είναι όλα καλά για εσάς? Λοιπόν, θα ήθελα το κούρεμα μου πιο κοντό στα πλάγια, αλλά κρατήστε το πάνω μέρος λίγο περισσότερο. Κατάλαβα. Αυτό το στυλ σίγουρα θα σας δώσει μια φρέσκια εμφάνιση. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για μια αλλαγή, κάτι νέο και συναρπαστικό. Η αλλαγή μπορεί να είναι πραγματικά αναζωογονητική. Έχετε σκεφτεί πώς θέλετε να το στυλίσετε? Σκέφτομαι μια πιο casual εμφάνιση που είναι εύκολο να διατηρηθεί. Ακούγεται τέλειο για καθημερινή χρήση. Είμαι σίγουρος ότι θα φαίνεται υπέροχο. Το ελπίζω. Πάντα νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση μετά από ένα καλό κούρεμα. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα ωραίο κούρεμα μπορεί πραγματικά να τονώσει τη διάθεσή σας. Μάθημα 12. Μαθαίνοντας να χορεύω. Έχεις κάνει μαθήματα χορού? Ναι, έκανα μαθήματα τις πρώτες εβδομάδες και ήταν τόσο διασκεδαστικό. Αυτό είναι φοβερό. Τι στυλ έμαθες? Επικεντρώθηκα στη σάλσα και μου άρεσε η ενέργεια και ο ρυθμός της. Η σάλσα είναι τόσο ζωηρός χορός. Στην αρχή δυσκολεύτηκες? Λίγο, αλλά ο εκπαιδευτής ήταν υπέροχος στο να σπάσει τα σκαλιά. Αυτό είναι χρήσιμο. Πάντα ήθελα να το δοκιμάσω αλλά δεν είχα ποτέ την ευκαιρία.
Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Είναι ένας φανταστικός τρόπος να γνωρίσεις νέους ανθρώπους. Ίσως να είμαι μαζί σας για ένα μάθημα την επόμενη φορά. Μάθημα 13. Υποστήριξη πελατών. Λοιπόν, πώς αισθάνεστε για το νέο σύστημα εξυπηρέτησης πελατών? Νομίζω ότι είναι καλό που μπορούν να χειριστούν απλά ερωτήματα αποτελεσματικά. Ναι, αλλά τι γίνεται αν οι πελάτες χρειάζονται ανθρώπινη βοήθεια για πιο περίπλοκα ζητήματα? Αυτό είναι μια έγκυρη ανησυχία. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι υπάρχει πάντα ένας τρόπος να προσεγγίσουμε ένα άτομο. Ακριβώς. Μερικές φορές, οι πελάτες προτιμούν να μιλούν με έναν άνθρωπο για καθησυχασμό. Συμφωνώ. Η οικοδόμηση μιας προσωπικής σύνδεσης μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην ικανοποίηση των πελατών. Όλα έχουν να κάνουν με την εξισορρόπηση της τεχνολογίας με το ανθρώπινο άγγιγμα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Θα πρέπει να υποστηρίξουμε ένα σύστημα υποστήριξης που προσφέρει και τις δύο επιλογές. Η καλή εξυπηρέτηση πελατών είναι απαραίτητη για κάθε επιχείρηση. Μάθημα 14. Απόψεις για τον πόλεμο. Έχετε κοιτάξει ποτέ αυτές τις παλιές στολές των στρατιωτών? Ναι, έχω. Αντιπροσωπεύουν ένα σημαντικό μέρος της ιστορίας μας, αλλά δεν νομίζω ότι ο πόλεμος είναι καλό πράγμα. Καταλαβαίνω απόλυτα την οπτική σου. Ο πόλεμος φέρνει τόσα βάσανα. Ακριβώς. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς πόσες ζωές επηρεάζονται από τις συγκρούσεις. Και αυτές οι στολές συμβολίζουν τόσο τη γενναιότητα όσο και τη σκληρή πραγματικότητα του πολέμου. Ναι, και είναι σημαντικό να θυμόμαστε τα μαθήματα από εκείνες τις εποχές. Πρέπει να αγωνιστούμε για την ειρήνη και να βρούμε τρόπους επίλυσης των συγκρούσεων χωρίς βία. Απολύτως. Η προώθηση του διαλόγου είναι πολύ πιο αποτελεσματική από τη μάχη. Ελπίζω οι μελλοντικές γενιές να μάθουν από την ιστορία μας και να επιλέξουν την ειρήνη. Μάθημα 15. Έβρεση ηρεμίας. Έχετε δοκιμάσει ποτέ διαλογισμό? Νομίζω ότι αξίζει μια δοκιμή. Έχω. Μπορεί να φέρει διάβγεια στη σκέψη σας και να προάγει μια αίσθηση ηρεμίας. Ακριβώς. Μόλις λίγα λεπτά εστιασμένης αναπνοής μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά. Συμφωνώ. Βοηθά πραγματικά να συγκεντρωθείς, ειδικά σε στρεσογόνες στιγμές. Έχετε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα που ακολουθείτε όταν κάνετε διαλογισμό? Ναι, συνήθως βρίσκω ένα ήσυχο σημείο και βάζω ένα χρονόμετρο για 10 λεπτά. Ωραίο ακούγεται. Ίσως αρχίσω να το κάνω κι εγώ. Θα έπρεπε. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να επαναφορτίσετε και να καθαρίσετε το μυαλό σας. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω και να δω πώς θα με βοηθήσει. Μάθημα 16. Εμπνεύσεις σχεδιασμού. Λατρεύω αυτά τα μοναδικά και κομψά σχέδια. Πραγματικά ξεχωρίζουν. Το κάνουν. Αυτή η συλλογή ακούγεται πολλά υποσχόμενη. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε τις σκέψεις σας σχετικά με αυτό? Σίγουρος. Νομίζω ότι η χρωματική παλέτα είναι φρέσκια και μοντέρνα, ιδανική για κάθε χώρο. Συμφωνώ. Είναι εκπληκτικό πως ο σχεδιασμός μπορεί να επηρεάσει την ατμόσφαιρα ενός δωματίου. Ακριβώς. Ο σωστός σχεδιασμός μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα και να δημιουργήσει ένα φιλόξενο περιβάλλον. Έχετε σκεφτεί να ενσωματώσετε κάποιο από αυτά τα στυλ στο σπίτι σας? Οριστικά.
Σκέφτομαι μερικά κομμάτια για να φωτίσω το σαλόνι μου. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα ήθελα να δω πώς θα βγει. Θα σας κρατάω ενήμερους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα φέρω λίγη δημιουργικότητα στο χώρο μου. Μάθημα 17. Στρατηγικές αποκλιμάκωσης. Σε ομικρόν με τόνο, τι αφορά την αποσυμφόρηση, ποια είναι η στρατηγική σας? Συνήθως ελέγχω τον αποθηκευτικό χώρο μου ή ρωτάω φίλους αν έχουν κάτι από το οποίο θέλουν να ξεφορτωθούν. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι ένας καλός τρόπος για να ανακυκλώνετε αντικείμενα και να βοηθάτε άλλους ταυτόχρονα. Ακριβώς. Επιπλέον, διατηρεί τον χώρο μου ανοιχτό και οργανωμένο. Βρήκατε κάποιους θησαυρούς έκπληξης κατά την απορρόφηση? Σίγουρα. Κάποτε βρήκα ένα παλιό άλμπουμ φωτογραφιών που μου έφερε υπέροχες αναμνήσεις. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να ανακαλύπτεις ξανά πράγματα που έχουν συναισθηματική αξία. Ναι. Κάνει τη διαδικασία ακόμα πιο ανταποδοτική. Ίσως χρειαστεί να δοκιμάσω αυτή την προσέγγιση. Μάθημα 18. Αναζήτηση επενδυτικής καθοδήγησης. Ενδιαφέρομαι πραγματικά να αρχίσω να επενδύω. Θα βάλω τα δυνατά μου. Είναι υπέροχο να το ακούς. Μπορείτε επίσης να μου δώσετε κάποιες επενδυτικές συμβουλές? Σίγουρος. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να ξεκινήσετε με την έρευνα και να κατανοήσετε τα βασικά. Απολύτως. Η γνώση είναι το κλειδί όταν πρόκειται για έξυπνες επενδύσεις. Έχετε εξετάσει ακόμα κάποιους συγκεκριμένους τομείς? Σκέφτομαι μετοχές και αμοιβαία κεφάλαια. Φαίνονται καλές επιλογές. Αυτές είναι σταθερές επιλογές. Η διαφοροποίηση του χαρτοφυλακίου σας μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των κινδύνων. Αυτό είναι λογικό. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου καθώς μαθαίνω περισσότερα. Αν θέλετε, μπορούμε να μοιραστούμε πόρους και να μελετήσουμε μαζί. Μάθημα 19. Εργαλεία αστεριών. Σήκωσες ποτέ τα αστέρια και αναρωτήθηκες τι έβλεπες? Ναι. Υπάρχουν πολλές εφαρμογές που βοηθούν στον εντοπισμό αστεριών, πλανητών και αστερισμών. Αυτό είναι καταπληκτικό. Έχω ακούσει για μερικά που είναι πραγματικά φιλικά προς το χρήστη. Ακριβώς. Κάνουν την παρατήρηση των αστεριών πολύ πιο προσιτή και διασκεδαστική. Έχετε κάποια αγαπημένη εφαρμογή που προτείνετε? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ το Skyview. Είναι εύκολο στην πλοήγηση και παρέχει λεπτομερείς πληροφορίες. Θα πρέπει να το ελέγξω. Ακούγεται σαν τέλειος σύντροφος για την παρατήρηση των άστρων. Οριστικά. Ενισχύει την εμπειρία και την κάνει πιο εκπαιδευτική. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω την επόμενη φορά που θα πάω να κοιτάξω τα αστέρια. Μάθημα 20. Χόμπι και ενδιαφέροντα. Πώς περάσατε? Υπάρχει κάτι νέο στη ζωή σας? Αρκετά καλό. Λοιπόν, έχετε κάποιο χόμπι που σας αρέσει? Ναι, μου αρέσει να ζωγραφίζω και να διαβάζω βιβλία στον ελεύθερο χρόνο μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι σου αρέσει να ζωγραφίζεις? Συνήθως ζωγραφίζω τοπία. Υπάρχει κάτι ηρεμιστικό στη φύση. Μπορώ να το δω. Η φύση έχει τόσα πολλά όμορφα χρώματα και υφές. Οριστικά. Και τι γίνεται με εσάς, τι απολαμβάνεις να κάνεις?
Μου αρέσει να διαβάζω μυθιστορήματα, ειδικά μυστήρια και θρίλερ. Αυτά είναι συναρπαστικά. Σας κρατούν πάντα στην άκρη του καθίσματος σας. Μάθημα 21. Προετοιμασίες συνάντησης. Μόλις έλαβα την πρόσκληση για συνάντηση για την επόμενη εβδομάδα. Έξοχος. Θα φροντίσω να έχω έτοιμη την παρουσίαση μέχρι τότε. Μεγάλος. Πιστεύετε ότι πρέπει να προετοιμάσουμε κάτι άλλο γι' αυτό? Πιστεύω ότι πρέπει να συγκεντρώσουμε όλα τα απαραίτητα δεδομένα εκ των προτέρων. Καλό σημείο. Έχοντας όλες τις πληροφορίες θα μας κάνει να φαινόμαστε πιο επαγγελματίες. Ακριβώς. Και θα μας βοηθήσει να απαντήσουμε σε τυχόν ερωτήσεις που μπορεί να προκύψουν. Θα πρέπει επίσης να στείλουμε μια υπενθύμηση σε όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι, αυτό θα ήταν χρήσιμο για να διασφαλιστεί ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Θα συντάξω αυτό το email αργότερα σήμερα. Μάθημα 22. Αντιμετώπιση ανησυχιών. Παρατήρησα ότι οι κουρτίνες είναι λεκιασμένες. Τα έχεις δει? Ναι, ζητώ συγγνώμη για την ταλαιπωρία. Μπορούμε να εξετάσουμε τον καθαρισμό τους. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Σίγουρα χρειάζονται λίγη προσοχή. Πρέπει να δοκιμάσουμε να τα πλύνουμε μόνοι μας ή να προσλάβουμε έναν επαγγελματία. Νομίζω ότι ένας επαγγελματίας μπορεί να κάνει καλύτερη δουλειά με επίμονους λεκέδες. Σύμφωνος. Θα βρω μια αξιόπιστη υπηρεσία καθαρισμού για να μας βοηθήσει. Καλό ακούγεται. Είναι σημαντικό να διατηρούμε τον χώρο μας όμορφο. Ναι, ένα καθαρό περιβάλλον κάνει τεράστια διαφορά στο πώς νιώθουμε. Θα σας βοηθήσω να ερευνήσετε ορισμένες επιλογές στο διαδίκτυο. Μάθημα 23. Έβρεση των καλύτερων προσφορών. Λοιπόν, τι πιστεύετε για την αγορά νέων επίπλων σήμερα? Ναι, μπορούμε να περιηγηθούμε σε διάφορες επιλογές και να βρούμε την καλύτερη προσφορά. Απολύτως. Είναι πάντα συναρπαστικό να βλέπεις τι είναι διαθέσιμο. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο στυλ στο μυαλό σας για τα έπιπλα? Προτιμώ κάτι μοντέρνο με καθαρές γραμμές. Ωραίο ακούγεται. Κλείνω προς φιλόξενα και ελκυστικά σχέδια. Ένας συνδυασμός και το δύο θα μπορούσε να λειτουργήσει καλά στο χώρο που έχουμε. Ακριβώς. Ας έχουμε ανοιχτό μυαλό καθώς κοιτάμε γύρω μας. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε μαζί. Μάθημα 24. Προτιμήσεις πρωινού. Τι πιστεύετε για τις επιλογές πρωινού μας για σήμερα? Έχω διάθεση για κάτι ελαφρύ. Όχι, οποιοδήποτε μέτριο ψητό θα κάνει. Καλό ακούγεται. Τι γίνεται με τα δημητριακά? Έχετε κάποια προτίμηση? Κάθε υγιεινή επιλογή θα είναι καλή, αρκεί να μην είναι πολύ ζαχαρούχο. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να ξεκινάς τη μέρα με κάτι θρεπτικό. Ακριβώς. Ένα καλό πρωινό δίνει τον τόνο για την επόμενη μέρα. Πρέπει να ετοιμάσουμε φρέσκα φρούτα για να τα συνοδεύσουμε. Οριστικά. Τα φρούτα προσθέτουν μια ωραία πινελιά και είναι γεμάτα βιταμίνες. Θα κόψω λίγο όσο ετοιμάζετε τον καφέ. Μάθημα 25. Υγιεινές διατροφικές συνήθειες. Τον τελευταίο καιρό, έχω επικεντρωθεί στο να τρώω πιο υγιεινά και να γυμνάζομαι τακτικά.
Αυτό είναι υπέροχο. Η ενσωμάτωση περισσότερων φρούτων και λαχανικών στη διατροφή μου με βοήθησε πραγματικά επίσης. Ναι, έχω παρατηρήσει ότι όταν τρώω περισσότερα χόρτα, νιώθω πιο ενεργητικός. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πόσο μεγάλη διαφορά μπορεί να κάνει στη συνολική σας διάθεση. Μου αρέσει να προσθέτω σπανάκι και λάχανο στα σμούδις μου για ενίσχυση των θρεπτικών συστατικών. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Συνήθως φτιάχνω σαλάτες γεμάτες με διάφορα λαχανικά. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε κάποια αγαπημένη συνταγή για σαλάτες? Το κάνω. Μου αρέσει να ανακατεύω με ξηρούς καρπούς, σπόρους και μια ελαφριά βινεγκρέτ για γεύση. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Μάθημα 26. Προτιμήσεις ταξιδιού. Σκέφτομαι να δοκιμάσω την Airbnb για το επόμενο ταξίδι μου. Είμαι ανοιχτός τόσο σε ξενοδοχεία όσο και σε Airbnb. Υπάρχουν τόσες πολλές διαθέσιμες επιλογές. Ακριβώς. Υπάρχουν γειτονιές που προτείνετε για έναν πρώτο επισκέπτη? Ναι, νομίζω ότι η διαμονή στην ιστορική συνοικία θα ήταν καταπληκτική για την τοπική κουλτούρα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τι γίνεται με τις περιοχές με καλά εστιατόρια? Το κέντρο της πόλης έχει φανταστικές επιλογές για φαγητό και έντονη νυχτερινή ζωή. Μεγάλος. Θα ήθελα πολύ να ζήσω την τοπική κουζίνα. Δεν θα το μετανιώσεις. Η εξερεύνηση νέων γειτονιών είναι μέρος της περιπέτειας. Ανυπομονώ να ξεκινήσω τον προγραμματισμό. Ας δούμε μερικές επιλογές μαζί. Μάθημα 27. Επιλέγοντας το σωστό εργαλείο. Σκέφτομαι να επιστρέψω στο τρέξιμο. Τι προτείνετε? Σε αυτή την περίπτωση, προτείνω να δοκιμάσετε μερικά παπούτσια για τρέξιμο. Συνήθως προσφέρουν καλή υποστήριξη. Αυτό είναι λογικό. Τα άνετα παπούτσια είναι απαραίτητα για μια καλή εμπειρία τρεξίματος. Ακριβώς. Θέλετε κάτι που να αισθάνετε καλά στα πόδια σας στις μεγάλες διαδρομές. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα που προτείνετε? Πάντα είχα καλή τύχη με επωνυμίες που εστιάζουν στην αντικραδασμική προστασία και τη σταθερότητα. Θα το έχω υπόψη μου. Θέλω να βεβαιωθώ ότι απολαμβάνω τα τρεξίματά μου. Σίγουρα πρέπει. Το παν είναι να βρείτε αυτό που λειτουργεί για εσάς. Ας δούμε μερικές επιλογές μαζί όσο είμαστε εδώ. Μάθημα 28. Προτιμήσεις για το κλίμα. Έχετε σκεφτεί ποτέ να ζήσετε σε ένα μέρος που είχε ψυχρό κλίμα όλο το χρόνο? Ειλικρινά, δεν νιώθω άνετα όταν κάνει πολύ κρύο. Προτιμώ τον ήπιο καιρό. Το καταλαβαίνω. Ο κρύος καιρός μπορεί να είναι αρκετά δύσκολος, ειδικά το χειμώνα. Ναι, το layering μπορεί να είναι μια ταλαιπωρία και περιορίζει τις υπαίθριες δραστηριότητες. Ακριβώς. Μου αρέσει να μπορώ να απολαμβάνω την ύπαιθρο χωρίς να παγώνω. Γι' αυτό μου αρέσει να ζω σε ένα μέρος με 4 εποχές, αλλά όχι ακραίες θερμοκρασίες. Το ίδιο και εδώ. Ένα ισορροπημένο κλίμα είναι ιδανικό για μένα. Κάνει τεράστια διαφορά στον τρόπο ζωής και τη διάθεση, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε πιο ζεστά μέρη μαζί. Μάθημα 29. Οικονομικές συνεισφορές.
Γνωρίζατε ότι ορισμένες βιομηχανίες συνεισφέρουν πάνω από $600 εκατομμύρια σε αξία στην οικονομία της χώρας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Αντιπροσωπεύουν επίσης πάνω από 23.000 θέσεις εργασίας, σωστά? Ναι. Είναι εκπληκτικό πόσο μεγάλο αντίκτυπο μπορεί να έχει ένας τομέας στην απασχόληση. Οριστικά. Δείχνει τη σημασία της υποστήριξης των τοπικών επιχειρήσεων. Συμφωνώ. Όταν επενδύουμε στην κοινότητά μας, ωφελούμαστε όλοι. Επιπλέον, δημιουργεί μια ζωντανή οικονομία που μπορεί να ευδοκιμήσει και να αναπτυχθεί. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε τις συνεισφορές διαφόρων τομέων. Αυτό με κάνει να εκτιμώ ακόμη περισσότερο την τοπική οικονομία. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε τις τοπικές μας επιχειρήσεις όποτε μπορούμε. Μάθημα 30. Περιπέτεια άγριας ζωής. Ανυπομονώ πραγματικά για το πεζοπορικό μας ταξίδι αυτό το Σαββατοκύριακο. Ίσως εντοπίσουμε ακόμη και κάποια άγρια ζωή. Αυτό θα ήταν φοβερό. Τι είδη πρώτης ανάγκης πρέπει να ετοιμάσουμε για την πεζοπορία? Σίγουρα άφθονο νερό και μερικά σνακ για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας. Καλή ιδέα. Θα πρέπει επίσης να φέρουμε kit πρώτων βοηθειών, για κάθε ενδεχόμενο. Απολύτως. Πρώτα η ασφάλεια, σωστά. Τι γίνεται με τα επιπλέον στρώματα για τον καιρό? Ναι, μπορεί να κάνει κρύο στα βουνά, οπότε θα φροντίσω να ετοιμάσω ένα σακάκι. Μεγάλη σκέψη. Και μην ξεχάσετε μια κάμερα για να παθανατήσετε το όμορφο τοπίο. Φυσικά. Θέλω να καταγράψω την περιπέτειά μας και όσα ζώα βλέπουμε. Αυτό θα είναι ένα τόσο αξέχαστο ταξίδι.